Ω, να σου γάμισω. Καλησπέρα. Παρακαλώ. Το δίπλωμά σου, την άδεια και την ασφάλεια. Το μεταγραφή. Ναι. Θέλει να την κλείσω. Δημητρή, Έλα μωρό μου. κλείστε. Βεβαίως. Λοιπόν, δίπλωμα. Τα έχω κλείσει. Σκίστε του. Δεν χρειάζεται. Φτιάξου, ψηλάς. Εκτός να βιάζεις. Όχι. Δεν χρειάζεται να σκίσουμε τίποτα. Τέλεια. Δουλεύεις κάπου. Όχι, εκεί. Στο Παδά, στο Τζάμπα πάνω. Εκεί πας τώρα. Όχι, τώρα γυρνάω από εκεί. Απλά γύρισα από πάνω γιατί έκανα ένα βίντεο. Ένα βίντεο. Super. Όχι, απλά κάνω για πλάκα. Στο YouTube τα ανεβάζω, αλλά για πλάκα. Στο νόμο του πατέρα σου είναι. Ναι, ναι. Εδώ μέσα μένεις. Όχι, λίγο τα πιο- δύο που λέει το Γάλλο. Είναι πιο Είναι στην κάτω. εκκλησία στην παλιά σκαμάδα δίπλα. Όχι, όχι. Κύριος, Τσάκοτα. Μμ. Και το δείχνει, φτιάξτε, φτιάξτε. Εντάξει, θα κάνει δουλειά σου, δεν ξέρω πώς. Εντάξει. Δεν τα βάλω μέσα, θα τα βάλω εδώ. Αυτά τα από κάτω προστάκι. Άσου. Το γαλόδιο είναι η μπαταρία, τι είναι. Το μικρό αλόδιο είναι το μικρόφωνο. Αλόδιο είναι το μικρόφωνο. Το με κάμερα. Δεν έχω ένα κινητό. Το συνδέω με δεύτερη κάμερα. Το ξέρω. Είμαι μέσα. Γιατί απλά ενώνεις τον ήχο. Ναι, ενώνω εικόνα και ήχο γιατί για να βάλω μικρόφωνο σε αυτήν θέλω 80 ευρώ σε ένα adapter. Ένα κεφάλι. Αλλά 4 εκατοστάρι κατάδοση. Που 4 εκατοστάρικα δεν είναι δικιά μου. Το αδερφού μου. Ο αδερφός του τα έδωσε, εγώ δεν έδωσα τίποτα. Βλέπω ότι έχει γεμίσει παντού αυτοκόλλητα όμως. Τι αυτοκόλλητα. Εδώ. Εδώ μένει πάνω. Ναι, ναι, μένει πάνω και έχω κολλήσει και ένα εδώ. Το ξέρω. Αλλά και εδώ ένα πέρα δεν μπροστά- γράφει τόσο Και καλά. ένα μπροστά στο μηχανάκι. Το είδα γι' αυτό. Ναι, ναι, ναι. Το μπροστά στο μηχανάκι το έχω για να βάζω την άλλη, για να μην την βάζω στην τσέπη. Αυτή Αλλά- ποια είναι η 3. Ορίστε. Αυτή που στην τσέπη είναι η 3. Αυτή είναι η 4 και αυτή εδώ είναι η 7. Επειδή σε βλέπω εδώ πέρα να τη χάνεις. Όχι, αυτό εδώ. Δεν ξεκολλάει με τίποτα. Δεν γράφει, άμα θέλετε σας δείχνω κιόλας. Όχι, το βλέπω. Την έχω. Α, γιατί δείχνει Λοιπόν, δευτερόλεπτα. ψάξε eBay, έχει ένα δέσιμο εδώ μπροστά. Που έρχεται από εδώ. Όχι, δεν είναι εδώ μπροστά από μέσα. Στο πασιάγωνο και δεν είναι εδώ μπροστά στο κράνος. Α, ναι. Αν και το έχω τραβήξει αυτό με full δύναμη, δεν βγαίνει με τίποτα. Αλλά εντάξει, θα το κοιτάξω άμα υπάρχει έτσι. Με βαπή, όχι, δεν φεύγει. Καλά, ναι, με βαπή. Γιατί και εγώ τον κόλλησα στο κράνος, αλλά μια χαρά φεύγει. Κάνετε κι εσείς βίντεο. Γι' αυτό τον λόγο σου σταμάτησα να ξέρεις. Γιατί θέλω να δω πως έχεις κολλημένο μπροστά στην κάμερα. Τέλεια. Να πας στον ταντό. Να είστε καλά. Και να είσαι πάντα έτσι, Πάντα έτσι. Να συνεχίσεις να είσαι.